Στο Johannesburg, μια συνηθισμένη πρωινή μέρα για χιλιάδες επενδυτές μετατράπηκε σε εφιάλτη. Ελέγχοντας τους λογαριασμούς τους, έλαβαν συγκλονιστικές ειδοποιήσεις. Η AfriCrypt, μια πλατφόρμα κρυπτονομισμάτων που αποτελούσε την ελπίδα και το καμάρι της νοτιοαφρικανικής χρηματοοικονομικής τεχνολογίας, ανακοίνωσε μια μεγάλης κλίμακας κυβερνοεπίθεση. Ως αποτέλεσμα αυτής της παραβίασης, όλα τα περιουσιακά στοιχεία των χρηστών εξαφανίστηκαν χωρίς ίχνος. 69.000 bitcoin, που εκείνη τη στιγμή αντιστοιχούσαν σε σχεδόν 4 δισεκατομμύρια δολάρια, εξαφανίστηκαν σαν να διαλύθηκαν στον αέρα. Με κάθε λεπτό που περνούσε, ο πανικός εντυνόταν. Ωστόσο, οι ιδρυτές της εταιρείας, ο 20χρονος Ράις Κάζι και ο 17χρονος αδελφός του Αμίρ, έστειλαν στους πελάτες μία επιστολή με έναν ασυνήθιστο, σχεδόν ηρωνικά ήρεμο τόνο. Ζήτησαν επιτακτικά να μην απευθυνθούν σε καμία περίπτωση στις αρχές επιβολής του νόμου ή σε δικηγόρους. Οι αδελφοί ισχυρίζονταν ότι οι δικαστικές διαδικασίες θα εμπόδιζαν την ανάκτηση των χρημάτων και θα τρόμαζαν τους κακοποιούς. Αλλά οι εξαπατημένοι επενδυτές δεν υποψιάζονταν ακόμα το πιο σημαντικό. Ενώ αυτοί προσπαθούσαν με δυσκολία να διαβάσουν αυτές τις γραμμές, καταστέλλοντας τον φόβο τους, οι αδελφοί Κατζή βρισκόταν ήδη χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από τη Νότια Αφρική. Πώς κατάφεραν δύο νεαροί που μόλις είχαν φτάσει στην ενηλικίωση να διαπράξουν μία από τις πιο μεγαλεπίβολες και τολμηρές ληστείες στην ιστορία των κρυπτονομισμάτων? Για να καταλάβουμε πώς συνέβη αυτό, πρέπει να επιστρέψουμε 2 χρόνια πίσω, στο 2019. Τότε στη Νότια Αφρική παρατηρήθηκε μια έκρηξη των κρυπτονομισμάτων, μια περίοδος χρυσού πυρετού, όταν στο Johannesburg μόλις ξεκινούσε η έκρηξη των κρυπτονομισμάτων. Όλα ξεκίνησαν με 2 νέους ανθρώπους, γεμάτους φιλοδοξίες. Ο Ράις Κατζή ήταν 20 ετών και ο μικρότερος αδελφός του, ο Αμίρ, 17. Έχοντας μεγαλώσει στον κόσμο της ψηφιακής τεχνολογίας, θεωρούσαν τους εαυτούς τους ιδιοφυΐες, ικανές να ξαναγράψουν τους κανόνες του παιχνιδιού. Μαζί ίδρυσαν την AfriCrypt, τοποθετώντας την όχι ως ένα συνηθισμένο ανταλλακτήριο, αλλά ως μια επαναστατική πλατφόρμα. Το κύριο επιχείρημά τους ήταν η δήλωση ότι η πλατφόρμα χρησιμοποιεί προηγμένη αυτοδιδακτική τεχνητή νοημοσύνη για την πραγματοποίηση αυτόματων συναλλαγών με bitcoin. Στον γυαλιστερό ιστότοπό τους δημοσιεύτηκε μια προσεκτικά συνταγμένη ιστορία, η οποία ανέφερε ότι ο Ράις ίδρυσε αυτή την επιχείρηση το 2013, όταν ήταν μόλις 13 ετών, σε ένα μικρό δωμάτιο. Ο μικρότερος αδελφός του, ο Αμίρ, ο οποίος τότε ήταν 17 ετών, κατήχε ήδη τη θέση του διευθύνοντος συμβούλου και, όπως ισχυριζόταν η βιογραφία, ήταν ένας πραγματικός βετεράνος του trading με πολυετή εμπειρία. Τα αδέλφια υποσχέθηκαν στους επενδυτές κέρδος 10%, όχι σε ένα χρόνο, αλλά σε μία μέρα. Μια τέτοια πρόταση ήταν απίστευτη, μαθηματικά αδύνατη και φαινόταν σαν προφανής απάτη, αλλά για κάποιο λόγο την πίστεψαν. Οι προτάσεις των αδελφών ακουγόταν απίστευτες. Σύμφωνα με τους απλούς υπολογισμούς τους, μια επένδυση 100 δολαρίων θα απέφερε $1.000.000 σε μόλις 100 ημέρες. Αυτή η ιδέα, ενισχυμένη από την κοινή επιθυμία για γρήγορο κέρδος, προκάλεσε αμέσως τεράστιο ενδιαφέρον σε πλούσιους επενδυτές σε όλη τη Νότια Αφρική. Η κρυπτογράφηση μετατράπηκε γρήγορα στο κύριο μέσο για επενδύσεις και κανείς δεν ήθελε να χάσει αυτή την ευκαιρία. Η χώρα βρισκόταν σε οικονομική στασιμότητα και οι παραδοσιακές αγορές δεν προσέφεραν καμία προοπτική. Η ελπίδα έσβηνε και οι άνθρωποι είχαν απελπιστικά ανάγκη από μια θαυματουργή σωτηρία. Οι αδελφοί Κάτζι τους πρόσφεραν ακριβώς αυτό το θαύμα. Στην πραγματικότητα, επρόκειτο για ένα κλασικό χρηματοοικονομικό πυραμιδικό σύστημα που απλώς καλύπτονταν επιδέξια από μια μοντέρνα και ακατανόητη για τους περισσότερους κρυπτοπρόσωψη. Δεν υπήρχε τεχνητή νοημοσύνη ως τέτοια και δεν γινόταν καμία πραγματική συναλλαγή.
Τα χρήματα από τους νέους συμμετέχοντες στο σύστημα απλώς κατευθύνονταν για την πληρωμή τόκων σε όσους είχαν επενδύσει νωρίτερα. Οι αδελφοί Κατζή χρησιμοποίησαν επιθετικές τεχνικές μάρκετινγκ για να προωθήσουν την απάτη τους, δημιουργώντας τεχνητά ενθουσιασμό και παίζοντας ενεργά με τα συναισθήματα, εκμεταλλευόμενοι τον κύριο φόβο του σύγχρονου επενδυτή, τον φόβο της χαμένης ευκαιρίας, FOMO. Πλήρωναν έγκαιρα τα χρήματα στους πρώτους επενδυτές, γεγονός που δημιουργούσε μια ισχυρή εντύπωση επιτυχίας και προσέλκυε όλο και περισσότερες επενδύσεις. Οι πρώτοι επενδυτές που έλαβαν το υποσχεθέν 10% την ημέρα μοιράζονταν αμέσως αυτή την πληροφορία με φίλους, συγγενείς και συναδέλφους. Ο οικονομικός παράδεισος φαινόταν τόσο κοντά που οι άνθρωποι ήταν έτοιμοι για τα πάντα. Υποθήκευαν τα σπίτια τους, έπαιρναν δάνεια, άδειαζαν τους συνταξιοδοτικούς λογαριασμούς τους. Το δίκτυο μεγάλωνε εκθετικά. Ωστόσο, για να φτάσει αυτή η πυραμίδα σε πραγματικά υψηλά επίπεδα, οι αδελφοί Κάτζη δεν χρειάζονταν μόνο μικρούς επενδυτές, αλλά και μεγάλους επενδυτές, ανθρώπους με φήμη και κύρος. Για να προσδώσουν βάρος και κύρος στην απάτη τους, οι αδελφοί αποφάσισαν να εκμεταλλευτούν τη δημοτικότητα των διασημοτήτων. Γνώριζαν καλά ότι οι άνθρωποι συνήθως εμπιστεύονται όχι τους αριθμούς, αλλά τις διασημότητες. Στην προώθηση της AfriCrypt συμμετείχε ο γνωστός νοτιοαφρικανός ράπερ Nasty C, ο οποίος έπιθε τους πολυάριθμους θαυμαστές του να μην χάσουν, όπως ισχυριζόταν, την πιο σημαντική επενδυτική ευκαιρία στην ιστορία. Η γνώμη του θεωρήθηκε ως γνώμη μιας αυθεντίας. Σύντομα εμφανίστηκαν δημοσιεύματα στα ΜΕ ότι ο θρυλικός ποδοσφαιριστής Μπένι Μακάρτι, του οποίου η περιουσία εκτιμάται σε $16 εκατομμύρια, επένδυσε μέρος των κεφαλαίων του σε αυτό το πολλά υποσχόμενο startup. Η ενεργητική στρατηγική μάρκετινγκ τροφοδοτούσε τις φήμες για τη συμμετοχή διασημοτήτων του Hollywood, όπως η Σαρλίζ Θερόν, καθώς και υψηλόβαθμων αξιωματούχων του κυβερνώντος κόμματος του Αφρικανικού Εθνικού Κογκρέσου. Φημολογούνταν ότι οι πολιτικοί έβλεπαν σε αυτή την πλατφόρμα την ευκαιρία να δημιουργήσουν ένα ανεξάρτητο χρηματοπιστωτικό σύστημα για τη χώρα. Χάρη σε αυτό το θόρυβο των μέσων ενημέρωσης, η AfriCrypt έγινε πραγματική αίσθηση. Η πλατφόρμα ξεπέρασε τα όρια της συνήθους επένδυσης και έγινε για πολλούς σύμβολο της νέας Αφρικής, σύμβολο της τεχνολογικής προόδου, απόδειξη ότι η χώρα τους είναι σε θέση να ανταγωνιστεί τις δυτικές δυνάμεις. Αυτό έκανε την επικείμενη απογοήτευση όχι μόνο ηλική απώλεια, αλλά και κατάρρευση των εθνικών ελπίδων. Οι αδελφοί Κάτζη έγιναν αμέσως αστέρια, νέες εικόνες του FinTech. Η ζωή τους μετατράπηκε σε μια προσεκτικά σκηνοθετημένη επίδειξη ατελείωτης πολυτέλειας. Δεν αγόραζαν απλώς ακριβά αυτοκίνητα, τα συλλέγαν Lamborghini Aventador, Rolls-Royce Ghost, τα νεότερα μοντέλα της Ferrari. Οι νεαροί διοργάνωναν elite party, στα οποία συγκεντρώνονταν όλοι οι επιφανείς και ποζάριζαν με υπερηφάνεια για τα γυαλιστερά εξώφυλλα των μεγαλύτερων οικονομικών περιοδικών, δίνοντας συνεντεύξεις για το μέλλον της οικονομίας. Αυτά τα πάρτι ήταν από μόνα τους ένα εργαλείο marketing. Προσκαλώντας την ελίτ, τα αδέλφια έδειχναν «Είμαστε ένας από εσάς, είμαστε επιτυχημένοι, μπορείτε να μας εμπιστευτείτε». Πίσω από αυτή τη λαμπερή πρόσωψη που τύφλωνε τους επενδυτές κρυβόταν μια απίστευτα απλή μηχανική. Τα χρήματα των πελατών κατέληγαν κατευθείαν σε πορτοφόλια κρυπτονομισμάτων, τα οποία βρισκόταν υπό τον πλήρη και αποκλειστικό έλεγχο των αδελφών. Τα αδέλφια καταλάβαιναν ότι για να διατηρήσουν την ψευδαίσθηση που είχαν δημιουργήσει έπρεπε να αυξάνουν συνεχώς τα στοιχήματα. Οι επιθυμίες των συμμετεχόντων αυξάνονταν. Ανακοίνωσαν την ανάπτυξη του δικού τους, υποτίθεται επαναστατικού κρυπτονομίσματος, του AfriCoin, το οποίο, σύμφωνα με τους ισχυρισμούς τους, επρόκειτο να ξεπεράσει το Bitcoin. Ακολούθησε η ανακοίνωση για την έναρξη της πρώτης κρυπτοτράπεζας στην Αφρική. Τέτοιες ηχηρές δηλώσεις έκαναν μεγάλη εντύπωση και ενίσχυσαν σημαντικά την εμπιστοσύνη στην πλατφόρμα. Το 2002 η χαρτοφυλακή τους εκτιμήθηκε από τον τύπο σε $3,6 δισεκατομμύρια.
Ωστόσο, οι ιδρυτές της πυραμίδας καταλάβαιναν ότι ένα τέτοιο σχέδιο δεν μπορούσε να διαρκέσει για πάντα. Ήρθε η ώρα να σχεδιάσουν ένα exit scam, ένα άψογο σχέδιο διαφυγής. Η κύρια δυσκολία ήταν να αποσύρουν σχεδόν 4 δισεκατομμύρια δολάρια σε κρυπτονόμισμα bitcoin, κατανεμημένα σε χιλιάδες διευθύνσεις χρηστών και ταυτόχρονα να εξαφανιστούν χωρίς να αφήσουν ίχνη. Οι αδελφοί άρχισαν να ενεργούν λίγες εβδομάδες πριν από την αναγγελθήσα κατάρρευση, ενεργώντας με εξαιρετική προσοχή και ακρίβεια. Το σχέδιο καταρτίστηκε σταδιακά. Η ταυτόχρονη ανάληψη χρημάτων από όλους τους λογαριασμούς θα προκαλούσε πανικό, οπότε τα αδέλφια άρχισαν κρυφά, τη νύχτα, τη διαδικασία ενοποίησης. Με τη βοήθεια μικρών, αόρατων συναλλαγών, μετέφεραν χρήματα από χιλιάδες διευθύνσεις καταθέσεων πελατών σε μερικές μεγάλες κρύες πορτοφόλια, συσκευές για παράδειγμα Ledger ή Trezor, που βρίσκονται υπό τον πλήρη έλεγχό τους. Οι επενδυτές το θεώρησαν ως μια συνηθισμένη τεχνική δραστηριότητα της πλατφόρμας. Ωστόσο, στις αρχές Απριλίου, τα κύρια κεφάλαια συγκεντρώθηκαν σε 5 ή 6 ανώνυμες διευθύνσεις. Μετά από αυτό, ξεκίνησε η φάση του ξεπλήματος χρημάτων. Για αρχή, χρειάζονταν απόλυτη ανωνυμία στο δίκτυο Bitcoin. Άρχισαν να αποσύρουν διακριτικά μεγάλα ποσά περιουσιακών στοιχείων, χρησιμοποιώντας τα λεγόμενα Bitcoin Mixers ή Tumblers, για παράδειγμα, το διαβόητο Tornado Cash. Τέτοιες σκιώδεις υπηρεσίες λειτουργούν ως γιγαντιαίοι αναμεικτήρες για κρυπτονομίσματα. Περνάνε τα βρώμικα νομίσματα από πολλά διαφορετικά πορτοφόλια, συνδυάζοντάς τα με συναλλαγές άλλων χρηστών σε ένα κοινό καζάνι, ώστε να κρύψουν εντελώς τα ίχνη της προέλευσής τους. Διέσπασαν δισεκατομμύρια σε εκατοντάδες μικρές συναλλαγές, τις πέρασαν από αναμεικτήρες πολλές φορές. Στη συνέχεια, τα ξεπλημμένα, αλλά ακόμα ανιχνεύσιμα bitcoin μετατράπηκαν σε ένα από τα πιο ανώνυμα κρυπτονομίσματα που διατίθενται στην αγορά, το Monero. Σε αντίθεση με το bitcoin, όπου η παρακολούθηση των συναλλαγών είναι δυνατή, στο δίκτυο Monero αυτό είναι πρακτικά αδύνατο χάρη στη χρήση της τεχνολογίας κυκλικών υπογραφών. Αυτή η προσέγγιση ήταν ιδανική για να εξαφανιστούν τα δισεκατομμύρια χωρίς ίχνος. Μετά τη μετατροπή σε Monero, κάθε ίχνος τους εξαφανιζόταν. Δεν αρκούσε απλώς να κλείσουν την πλατφόρμα. Αυτό δεν ήταν αρκετό για να αποφύγουν τις συνέπειες. Οι επενδυτές θα απαιτούσαν αμέσως την επιστροφή των επενδυμένων κεφαλαίων, ενώ οι αρχές θα ξεκινούσαν διεθνή έρευνα. Για να αποφύγουν την ευθύνη, επινόησαν μια ευφυή κάλυψη, σκηνοθέτησαν μια μεγάλης κλίμακας επίθεση hacker. Για να είναι πιο πιστικοί, θα μπορούσαν ακόμη και να αφήσουν ψεύτικα ψηφιακά ίχνη που να οδηγούν σε κάποια ομάδα hacker από τη Βόρεια Κορέα. Όλα ήταν έτοιμα και ήρθε η ώρα να επιλέξουν την κατάλληλη στιγμή για δράση. Στις 13 Απριλίου 2021 έφτασε η μέρα Χ. Η επιχείρηση πιθανότατα ξεκίνησε αργά τη νύχτα, γύρω στις 3 το πρωί ώρα Νότιας Αφρικής, ώστε οι αδελφοί να έχουν το μέγιστο πλεονέκτημα χρόνου. Οι πελάτες της AfriCrypt, που είχαν συνηθίσει να ελέγχουν το πρωί τους λογαριασμούς τους, οι οποίοι αυξάνονταν ραγδαία, αυτή τη φορά αντιμετώπισαν ένα απροσδόκητο πρόβλημα. Η ανάληψη χρημάτων αποδείχθηκε αδύνατη. Αρχικά, πολλοί το θεώρησαν τεχνικό σφάλμα, αλλά η ανησυχία γρήγορα μετατράπηκε σε πανικό, ο οποίος εξαπλώθηκε σε κλειστές συνομιλίες στο Telegram και το WhatsApp. «Μπορεί κανείς να κάνει ανάληψη χρημάτων? Έχω σφάλμα. Μας εξαπάτησαν», ακούγονταν ανησυχητικές ερωτήσεις. Μετά από μερικές ώρες, όταν η ένταση έφτασε στο αποκορύφωμά της, ακολούθησε επίσημη ανακοίνωση. Στους πελάτες στάλθηκαν επιστολές με ψεύτικες εκφράσεις συλληπιτηρίων και την επίγουσα παράκληση να μην απευθυνθούν στις αρχές. «Έχουμε πέσει θύματα μιας περίπλοκης και καλά σχεδιασμένης παραβίασης», ανέφεραν οι αδελφοί. «Οι υπηρεσίες ασφαλείας μας βρίσκονται σε διαπραγματεύσεις με τους hacker. Οποιαδήποτε παρέμβαση από τις αρχές ή νομικές ενέργειες μπορεί να θέσουν σε κίνδυνο την επιστροφή των χρημάτων σας.
Σας παρακαλούμε να διατηρήσετε την ψυχραιμία σας. Ήταν μια λαμπρή ιδέα για να αποκτήσουν αυτά τα πολύτιμα ρολόγια. Ενώ οι σοκαρισμένοι επενδυτές προσπαθούσαν να καλέσουν την υπηρεσία υποστήριξης, η οποία δεν απαντούσε πλέον, και ο ιστότοπος έβγαζε το σφάλμα 404, η σελίδα δεν βρέθηκε. Οι αδελφοί Κάτζι εξαφανίστηκαν χωρίς ίχνος. Μέχρι τη στιγμή που οι εξαπατημένοι επενδυτές συνειδητοποίησαν το μέγεθος της καταστροφής, τα χρήματα είχαν ήδη αποσυρθεί, ξεπληθεί, μετατραπεί σε μονέρο και κρυφτεί σε ανώνυμα δίκτυα. Οι ιδρυτές του έργου ήταν ασφαλείς και η ληστεία είχε ολοκληρωθεί. Δισεκατομμύρια είχαν χαθεί. Ξεκίνησε η δεύτερη φάση, η καταδίωξη. Οι πρώτοι που σήμαναν συναγερμό ήταν οι πιο εξοργισμένοι επενδυτές. Δεν έχασαν χρόνο και πήγαν προσωπικά στα κεντρικά γραφεία της AfriCrypt στο Johannesburg. Ωστόσο, αντί για το λαμπερό ουρανοξύστη και το σύγχρονο χρηματοοικονομικό κέντρο που περίμεναν, βρήκαν ένα συνηθισμένο, ανώνυμο κτίριο σε μια ήσυχη προαστιακή περιοχή. Κανένας διακομιστής, καμία ασφάλεια, κανένα σημάδι μεγάλης χρηματοοικονομικής εταιρείας. Η διαφορά μεταξύ της φαντασίας και της πραγματικότητας ήταν συγκλονιστική. Οι εξαπατημένοι επενδυτές απευθύνθηκαν αμέσως στην αστυνομία. Οι νότιο-αφρικανοί ερευνητές, συνειδητοποιώντας την έκταση του συμβάντος, αντιμετώπισαν δύο σοβαρά προβλήματα. Πρώτον, στη Νότια Αφρική το 2021 τα κρυπτονομίσματα δεν είχαν σαφή νομικό καθεστώς. Δεν αναγνωρίζονταν ούτε ως χρήματα, ούτε ως χρηματοοικονομικά περιουσιακά στοιχεία. Αυτό δυσχέρανε τον χαρακτηρισμό του εγκλήματος. Η αστυνομία δεν καταλάβαινε πώς να ταξινομήσει το συμβάν. Ήταν κλοπή, απάτη ή παραβίαση του νόμου περί κινητών αξιών. Οι δικηγόροι των αδελφών Κάτζι, οι οποίοι συνέχιζαν να ασκούν τη δραστηριότητά τους, ισχυρίστηκαν ότι επρόκειτο για σφάλμα στο λογισμικό και όχι για έγκλημα. Ωστόσο, προέκυψε ένα νέο πρόβλημα: η τεχνική αγραμματοσύνη. Η αστυνομία δεν είχε εμπειρία στην παρακολούθηση του blockchain. Ζήτησαν βοήθεια από ανεξάρτητες εταιρείες ανάλυσης, όπως η Chainalysis. Οι αναλυτές κατάφεραν να εντοπίσουν τις αρχικές μεταφορές σε bitcoin mixers, αλλά μετά το ίχνος χάθηκε. Η αναζήτηση αυτού είναι σαν να προσπαθείς να εντοπίσεις μια συγκεκριμένη σταγόνα νερού που χύθηκε στον ωκεανό, σημείωσε ένας από τους ειδικούς. Και σαν να μην έφτανε αυτό, προέκυψε ένα σημαντικό αδιέξοδο. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του ελέγχου διαβατηρίων και αεροπορικών μεταφορών, ο Αμίρ και ο Ράις Κατζί δεν είχαν ποτέ βγει από τη χώρα. Στα συστήματα δεν υπήρχαν ούτε αεροπορικά εισιτήρια, ούτε σημάδια διέλευσης συνόρων, ούτε οποιαδήποτε ένδειξη για τα ταξίδια τους. Ήταν σαν να είχαν εξαφανιστεί χωρίς ίχνος. Κατά τη διάρκεια της ανάκρισης των πρώην υπαλλήλων της AfriCrypt, οι ερευνητές ανακάλυψαν ένα ακόμη τρομακτικό στοιχείο που μαρτυρούσε την ακραία παράνοια των αδελφών. Μία εβδομάδα πριν από την αναγγελθήσα επίθεση hacker, τα στοιχεία σύνδεσης όλων των βασικών υπαλλήλων, συμπεριλαμβανομένου του επικεφαλής οικονομικού διευθυντή, μπλοκαρίστηκαν ξαφνικά και χωρίς προειδοποίηση. Η πρόσβαση στα συστήματα απενεργοποιήθηκε χωρίς εξηγήσεις. Οι διευθυντές το θεώρησαν ως προσωρινή βλάβη η ενημέρωση του συστήματος ασφαλείας. Ένας από αυτούς, για παράδειγμα, παραδέχτηκε ότι προσπάθησε για αρκετές ώρες να επαναφέρει τον κωδικό πρόσβασης, πιστεύοντας ότι απλά τον είχε ξεχάσει. Στην πραγματικότητα, απλώς τους απέκλεισαν από το σύστημα. Οι αδελφοί Κάτζι, χρησιμοποιώντας το πρόσχημα των μέτρων ασφαλείας, απομόνωσαν όλους όσους θα μπορούσαν να αποτελέσουν εμπόδιο ή τουλάχιστον να μαρτυρήσουν την εδραίωση της εξουσίας. Μόνο οι δύο τους κατάφεραν να διατηρήσουν τον πλήρη διοικητικό έλεγχο της πλατφόρμας. Όλα έδειχναν ότι η διαφυγή είχε μελετηθεί και σχεδιαστεί προσεκτικά εκ των προτέρων. Αλλά το κύριο ερώτημα παρέμενε αναπάντητο. Πώς κατάφεραν να φύγουν από τη χώρα χωρίς να αφήσουν κανένα ίχνος, ούτε ψηφιακό, ούτε φυσικό? Η ιστορία γρήγορα απέκτησε διεθνή απήχηση και έγινε πρωτοσέλιδο στις κορυφαίες παγκόσμιες εκδόσεις.
Η φήμη της Νότιας Αφρικής ως κέντρου χρηματοοικονομικών καινοτομιών βρέθηκε σε κίνδυνο. Μετά από αυτή την έρευνα, η υπόθεση ανατέθηκε στον Ιντερπολ, ο οποίος αμέσως έβαλε τους αδελφούς στον κόκκινο κατάλογο, έναν διεθνή κατάλογο ατόμων για τα οποία έχει εκδοθεί ένταλμα σύλληψης. Όταν οι διεθνείς υπηρεσίες ανέλαβαν την έρευνα, η λύση του μυστηρίου της μυστηριώδους εξαφάνισής τους έγινε σαφής και αποδείχθηκε απλή, αλλά ταυτόχρονα αποθαρρυντική. Λίγους μήνες πριν αποκαλυφθεί η απάτη, οι αδελφοί Κατζή, προβλέποντας το τέλος της, απέκτησαν κρυφά την υπηκοότητα του Βανουάτου, ενός μικρού νησιωτικού κράτους στον Ειρηνικό ωκεανό. Αυτό αποτελούσε τον πυρήνα του σχεδίου τους. Το Βανουάτου είναι γνωστό για το πρόγραμμα «Διαβατήρια έναντι επενδύσεων». Η υπηκοότητα κοστίζει περίπου $130.000 και την πλήρη απουσία αυστηρού χρηματοοικονομικού ελέγχου. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι η χώρα δεν εκδίδει τους πολίτες της. Επιπλέον, το διαβατήριο του Βανουάτου τους έδινε το δικαίωμα να εισέρχονται χωρίς βίζα σε περισσότερες από 130 χώρες του κόσμου, συμπεριλαμβανομένης της Μεγάλης Βρετανίας. Απλά έφυγαν με τα νέα διαβατήριά τους, για τα οποία δεν είχαν ιδέα στη Νότια Αφρική. Οι ερευνητές πίστευαν ότι οι αδελφοί μπορούσαν να κρυφτούν στο Ντουμπάι, μια πόλη γνωστή για την πίστη της στα κρυπτοκεφάλαια, ή στην Τανζανία, αλλά καμία από αυτές τις εκδοχές δεν επιβεβαιώθηκε. Φαινόταν ότι οι αδελφοί ήταν εντελώς άπιαστοι. Ωστόσο, ένας από αυτούς έκανε ένα μοιραίο λάθος. Η δράση μεταφέρεται στη Ζηρίχη της Ελβετίας, την καρδιά του παγκόσμιου ιδιωτικού τραπεζικού κεφαλαίου. Τον Αύγουστο του 2021, 4 μήνες μετά την απάτη, οι τοπικοί ερευνητές, έχοντας λάβει κατά πάσα πιθανότητα πληροφορίες από έναν αδικημένο επενδυτή, κάνουν μια απροσδόκητη ανακάλυψη. Σε μία από τις πιο αξιόπιστες τράπεζες της Ζηρίχης βρίσκουν ένα νοικιασμένο τραπεζικό θηρίδα. Μέσα σε αυτό ανακαλύπτουν ένα υλικό πορτοφόλι κρυπτογράφησης Ledger. Με τη μορφή ενός flash drive, αυτή η συσκευή επιτρέπει την ασφαλή αποθήκευση μέρους των κλεμμένων δισεκατομμυρίων σε αυτόνομη λειτουργία. Η αστυνομία αντιμετώπισε ένα άλυτο πρόβλημα. Το πορτοφόλι παρέμενε κλειδωμένο χωρίς προσωπικό κλειδί, PIN code, και οποιαδήποτε παρέμβαση απειλούσε με καταστροφή των δεδομένων. Ωστόσο, οι ερευνητές ήταν σίγουροι ότι ο ιδιοκτήτης θα επέστρεφε αργά ή γρήγορα για να πάρει τα πολύτιμα αντικείμενά του. Το μόνο που απέμενε ήταν να περιμένουν. Για αρκετούς μήνες παρακολουθούσαν το χρηματοκιβώτιο όλο το 24ωρο, χωρίς να αναλαμβάνουν καμία δράση. Η υπομονή τους ανταμείφθηκε. Στις 9 Νοεμβρίου 2021, ο Αμίρ Κατζή, ο μικρότερος από τους αδελφούς, πεπισμένος για την ασυλία του, μπήκε χωρίς εμπόδια στην τράπεζα. Μόλις προσπάθησε να ανοίξει το χρηματοκιβώτιο, συνελήφθη αμέσως. Φαινόταν ότι η καταδίωξη είχε τελειώσει. Ο μικρότερος αδελφός είχε συλληφθεί. Τα δισεκατομμύρια θα επιστρέφονταν σύντομα. Η δικαιοσύνη έπρεπε να θριαμβεύσει. Ωστόσο, αντί για την αναμενόμενη κρύα φυλακή, ο Αμίρ Κατζή τέθηκε υπό συνεχή παρακολούθηση σε ένα πολυτελές ξενοδοχείο 5 αστέρων, όπου μια διανυκτέρευση κόστιζε περίπου $1.000. Πιθανότατα, οι δικηγόροι του δήλωσαν ότι τόσο σκληρές συνθήκες κράτησης δεν αντιστοιχούν στο καθεστώς του νεαρού ιδιοφυΐας και μπορεί να του προκαλέσουν ανεπανόρθωτη βλάβη. Ενώ η ελβετική έρευνα προχωρούσε κανονικά, ένας μυστηριώδης επενδυτής που κρυβόταν πίσω από την offshore εταιρεία Pentagon Project Management επικοινώνησε με τα θύματα. Τους πρότεινε όρους που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ταπεινωτικοί. Πενιχρά $5 εκατομμύρια σε αντάλλαγμα για την πλήρη πάυση όλων των δικαστικών αγωγών εναντίον των αδελφών. Το ποσό αυτό ήταν απλώς μια παροδία σε σύγκριση με τα 4 δισεκατομμύρια που είχαν κλαπεί. Ο Αμίρ Κατζή πέρασε 6 μήνες σε αυτό το πολυτελές ξενοδοχείο υπό προκατηλημένη κράτηση. Η δίκη δεν αφορούσε την ενοχή του, αλλά επικεντρώθηκε σε διαδικαστικές λεπτομέρειες.
τελικά αφέθηκε ελεύθερος με εγγύηση 300.000 ελβετικών φράγκων, ποσό που ισοδυναμεί με 375.000 δολάρια, ένα ασήμαντο ποσό σε σύγκριση με τα κλεμμένα, ποσό που πιθανώς είχε στην τσέπη του εκείνη την εποχή. Στο πλαίσιο των όρων της αποφυλάκησής του έπρεπε να παραδώσει το διαβατήριό του και του απαγορεύτηκε να εγκαταλείψει το έδαφος της Ελβετίας. Ωστόσο, τον Αύγουστο του 2023, σχεδόν 2 χρόνια μετά, συνέβη κάτι απίστευτο. Ο Αμίρ Κατζή, για λόγους που παρέμειναν άγνωστοι, πήρε πίσω το διαβατήριό του. Δεν ακολούθησαν επίσημες δηλώσεις ούτε δημόσιες ακροάσεις. Όλα έγιναν σιωπηλά. Την ίδια μέρα, όπως φαίνεται, έφυγε αμέσως από την Ελβετία. Το σύστημα τον έπιασε και τον άφησε ξαφνικά ελεύθερο. Η τύχη του μεγαλύτερου αδελφού του Αμύρου, του Ράις, ο οποίος δεν συνελήφθη ποτέ, παραμένει μυστήριο. Το 2024 η υπόθεση έφτασε στο αποκορύφωμά της και ταυτόχρονα σταμάτησε. Το τελικό χτύπημα για όλους τους θυγόμενους ήταν η επίσημη δήλωση που δημοσίευσε η Νότιο-Αφρικανική Χρηματοοικονομική Εποπτική Αρχή FSSA. Το έγγραφο ισχυριζόταν ότι, δεδομένου ότι η πλατφόρμα AfriCrypt δεν ήταν επίσημα εγγεγραμμένη ως χρηματοπιστωτικός οργανισμός, αλλά λειτουργούσε ως τεχνολογική εταιρεία, οι αρχές δεν είχαν νομική βάση για να ξεκινήσουν έρευνα. Αυτό δημιούργησε ένα νομικό δίλημμα που θύμιζε καυκική πλοκή. Η απουσία καθεστώτος σήμαινε απουσία εγκλήματος. Καμία κατηγορία, καμία δίκη, κανένα δικαίωμα αποζημίωσης. Την ίδια στιγμή, ένας άλλος κρυπτοαπατεώνας, ο Φάρουκ Φάτιχ Όζερ από την Τουρκία, ιδρυτής του χρηματιστηρίου Τόντεξ, συνελήφθη μετά την υπεξαίρεση 2 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Το τουρκικό δικαστήριο του επέβαλε αυστηρή ποινή, 11.996 χρόνια φυλάκισης. Οι αδελφοί Κατζή παρέμειναν ελεύθεροι. Το λάφυρό τους, 69.000 bitcoin, που σήμερα εκτιμώνται σε περισσότερα από 7,5 δισεκατομμύρια δολάρια, εξαφανίστηκαν ανεπιστρεπτοί. Το σχέδιο των αδελφών υλοποιήθηκε άψογα. Η τελειότητα του εγκλήματος δεν έγκυται μόνο στην ίδια την κλοπή, αλλά και στο γεγονός ότι το ξεπερασμένο, άκαμπτο και ανίσχυρο παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα, βασισμένο σε ευπάθειες και γραφειοκρατία, τους επέτρεψε να αποφύγουν την τιμωρία. Καταδίκασε τα θύματα να παρακολουθούν σιωπηλά τους απατεώνες, να ξοδεύουν τα χρήματά τους.